Στην αδέλφιστε συνάδελφοι, το Σωματείο μας Ένωση Μεταξύ Γονίκα Καλαμάτας συμμετέχει στην πανελλαδική απεργία που κήρυξε η ΓΕΣΕΕ για σήμερα στο 9 Νοέμβρη 2022. Εμείς συνταξιούχοι είμαστε η κατηγορία των Ελλήνων που έχει υποστεί τις μεγαλύτερες μειώσεις στη διάρκεια αυτής της κρίσης. Πληρώνουμε την ακρίβεια κάθε μέρα σε τρόφιμα, φάρμακα, ρούχα, υγεία, καύσιμα, λογαριασμούς και φόρους, με αποτέλεσμα να εξανεμίζονται οι συντάξεις μας από το πρώτο δεκαπενθήμερο. Η Ομοσπονδία μας κάνει συγκεντρώσεις στις σκέψεις πανελλαδικά και δεν θα σταματήσουμε να διεκδικούμε. Αυτά που μας έχουν παρανόμα κρατήσει τόσα χρόνια. Τα αιτήματα που διεκδικούν οι εργαζόμενοι και συνταξιούχοι είναι κοινά, προλύζοντα και δίκαια. Καλούμε την κυβέρνηση να δώσει άμεσες λύσεις, γιατί η υπομονή μας έχει εξαντληθεί. Ζητάμε την καταβολή της 13ης και 14ης σύνταξης, αύξηση της κατώτερης σύνταξης στα 650 ευρώ, αυξήσεις ουσιαστικές που να καλύπτουν τον πληθωρισμό, να δοθούν άμεσα σε όλους τους συνταξιούχους τα αναδρομικά του εντεκαμήνου που παράνομα παρακρατούνται δίχως προαπαιτούμενα. Την επαναφορά του ΕΚΑΣ να αποδοθεί το 0,5% του ΑΕΠ που μενόν το έχει ψηφίσει η κυβέρνηση. Το νομοσχέδιο που προωθεί η κυβέρνηση για το δημόσιο σύστημα υγείας να είναι προς όφελος των συνταξιούχων και των εργαζομένων. Το βοήθημα των 250 ευρώ να δοθεί χωρίς άφηση του οικογενειακού εισοδήματος. Να καταργηθεί άμεσα ο νόμος Κατρούγκαλου που, που να μας εξηγήσουν από πού τους χρωστάμε και πάνω από την προσωπική διαφορά. Να σταματήσει αυτός ο άδικος πόλεμος του Πούτιν εναντίον της Ουκρανίας, σκοτώνοντας παιδιά, γυναίκες, αμάχους και καταστρέφοντας τις υποδομές ενός κράτους. Ευχαριστώ και οι αγώνες μας συνεχίζονται.